Συγγνώμη, μπορώ να καθίσω εδώ πέρα? Έχετε κάνει κράτηση? Όχι. Καθίστε τότε και το πολύ πολύ να σας σηκώσουμε. Είστε μόνος ή με παρέα? Καλά, δεν βάζει κοπελιά. Μόνος μου είμαι. Αυτό το τρώω, αυτό. Δεν το τρώω αυτό. Να το δούμε αυτό. Είναι λίγο ακριβό το λέω. Είστε με τα καλά σας? Τι κάνετε? Τι, εδώ προσπαθώ να αποφασίσω. Και νομίζω πως είμαι έτοιμος. Μπορώ να παραγγείλω? Φυσικά κύριε, αλλά έχουμε και ένα νέο μενού με τα πιάτα ημέρας. Θέλετε να το δείτε? Τέλεια. Ναι, εννοείται, περιμένω. Εντάξει, στο φέρνω. Το θέλω και το είπα. Συγγνώμη, μπορείτε να μου φέρετε ένα άλλο καλαμάκι γιατί μου χάλασε, μου τρέξε. Ναι, εννοείται κύριε. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Στο καλό πάλι, Καλά. Με συγχωρείτε, μπορώ να έχω ακόμα ένα καλαμάκι? Ναι, φυσικά κοτόπουλο χείρινο κύριε. Τι, καλαμάκι του καφέ καλέ, του ποτού. Πείτε μου το έτσι, ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν γίνεται αυτό. Ναι, κατάσταση. Συγγνώμη, θα ήθελα ακόμα ένα... Καλαμάκι, πάλι τρύπησε? Ναι. Γεια σας, έχετε κάνει κράτηση? Ναι, Κορολίκας Γεώργιος. Ωραία, από εδώ είναι το τραπέζι σας. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη κύριε. Τι? Πρέπει να σηκωθείτε. Όχι, μα μόλις κάθισα. Ελάτε σας παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Γεια σας και πάλι. Ευχαριστώ. Εξυπηρετικό. Τι κάνετε, καρπάτε καλά? Με συγχωρείτε κύριε. Μην θέλετε κι άλλο νερό? Συγγνώμη, θα μπορούσα να έχω την απόδειξη? Ναι, φυσικά κύριε. Θέλετε να πληρώσετε? Όχι, να δω απλά πόσο κάνουνε. Αυτό μπορώ να σας το πω κι εγώ. Ναι, αλλά θα μπορούσα να έχω την απόδειξη. Δεν με πιστεύετε κύριε? Σας πιστεύω, αλλά θα έχω την απόδειξη. Ορίστε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα? Εννοείται. Ωραία. Συγγνώμη, αλλά απορρίφτεται η κάρτα. Τι? Κάτσε εδώ. Όχι, δεν είναι προηγμένο. Τώρα. Για να δοκιμάσουμε πάλι. Όχι και πάλι απορρίπτεται. Με συγχωρείτε. Με μετρητά. Δεν έχω μία. Μήπως έχετε IBAN? Κύριε, μαγαζί είμαστε εδώ. Γράψτε. GR 110 20 35 50. Μετά. Ωραία. Έτοιμος, πόσο είναι? Θα μας αφήσετε και κανένα δώρημα, μήπως? Δώρημα. Καλώς ήρθατε.